Τη δυνατότητα παρακολούθησης και άμεσης παρέμβασης στο δίκτυο του οδοφωτισμού θα έχουν οι μηχανικοί του Δήμου Αλεξανδρούπολης ύστερα από την εγκατάσταση των νέων λαμπτήρων. Η εγκατάσταση του λογισμικού αποτελεί κομμάτι του ολοκληρωμένου προγράμματος χρηματοδότησης των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης για την ενεργειακή αναβάθμιση των δικτύων του δημοτικού οδοφωτισμού. Το πρόγραμμα εκπονήθηκε από το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων σε συνεργασία με το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας και θα παρουσιαστεί στην Αθήνα την 5η-6η Απριλίου με την εκπροσώπηση της τοπικής δημοτικής αρχής από τον Αντιδήμαρχο Ενέργειας και Φυσικών Πόρων Γιάννη Φαλέκα. Ο Δήμος Αλεξανδρούπολης αυτή την περίοδο έχει ολοκληρώσει μια στοχευμένη ειδική εργασία η οποία είναι για την καταμέτρηση και την εικόνα του φωτισμού της πόλης σε πρώτη φάση, όλου του αστικού, του πολεοδομικού συγκροτήματος της Αλεξανδρούπολης της πόλης, και φέρνει μέσα ως εικόνα στον υπολογιστή της με ένα ειδικό λογισμικό την εικόνα του φωτισμού. Δηλαδή, πλέον η κάθε κολόνα που το λέμε, ο κάθε στήλος της ΔΕΗ, το κάθε φωτιστικό που υπάρχει μέσα στους δρόμους μας είναι αποτυπωμένο, έχει το ονοματεπώνυμό του και το βλέπουμε και ως εικόνα. Άρα δηλαδή οι ηλεκτρολόγοι μας αμέσως με τους μηχανικούς οι οποίοι θα επεξεργάζονται και θα δουλεύουν αυτό το πρόγραμμα θα γνωρίζουν ανα πάσα στιγμή σε ποιο δρόμο, σε ποιο σημείο της πόλης έχει χαλάσει ένα φωτιστικό ή δεν αποδίδει ή δεν ανάβει ή έχει κάποιο πρόβλημα. Με την εγκατάσταση του καινοτόμου λογισμικού, οι μηχανικοί του Δήμου θα έχουν την ευκαιρία της παρακολούθησης του φωτισμού των οδών από την οθόνη του υπολογιστή τους. Αυτό σημαίνει πως η παρέμβασή τους σε περίπτωση βλάβης ή ζημιάς θα είναι άμεση, με αποτέλεσμα την αποκατάσταση του φωτισμού και την αποφυγή τυχόν προβλημάτων. Στόχος είναι η έγκαιρη προειδοποίηση, να μην παρακαλούν πλέον οι δημότες, ελάτε να επισκευάσετε το φωτιστικό που δεν ανάβει, ώστε οι μηχανικοί μας να το αντιληφθούν και να το δουν πριν το δημότη και αμέσως να προβούν στην αποκατάσταση. Είναι μια ιδιαιτερότητα που σιγά σιγά πρέπει να την αποκτήσουν όλοι οι δήμοι της χώρας μας. Εμείς το ολοκληρώσαμε τουλάχιστον ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της πόλης της Αλεξανδρούπολης και θα προχωρήσουμε στο δεύτερο κομμάτι στο επόμενο διάστημα για Τραϊανούπολη και Φέρες, ώστε να ολοκληρώσουμε στο 100%. Αυτή την ενέργεια τελικά την αντιλήφθηκε το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας με το Υπουργείο και μάλλον στις 6 του μηνός θα γνωρίζω μετά τις συνομιλίες που θα κάνουμε στην Αθήνα, μάλλον θα περάσει ως προαπαιτούμενο για όλους τους Δήμους της χώρας, όπου θα πρέπει να προβούν όλοι οι Δήμοι να κάνουν ακριβώς αυτό το ίδιο. Άρα, μια πιο έξυπνη πόλη, ένας πιο έξυπνος δημοτικός φωτισμός, πιο οικονομικός για την ποιότητα ζωής των κατοίκων μας. Επιπλέον, το πρόγραμμα περιλαμβάνει τεχνική βοήθεια, υποδείγματα μελετών, δωρεάν λογισμικό για την αξιολόγηση της επένδυσης, τις ελάχιστες τεχνικές προδιαγραφές του έργου, όπως και τα βήματα υλοποίησης που θα γίνονται ανά φάση. Σκοπός της Δημοτικής Αρχής είναι η εξοικονόμηση πόρων, η μείωση των δαπανών συντήρησης και λειτουργίας, καθώς και η βελτίωση της ποιότητας του φωτισμού. Όλο αυτό το πρόγραμμα θα είναι λειτουργικό στην πράξη, αφού τοποθετηθούν τα καινούργια μας φωτιστικά, τα σύγχρονα, ο φωτισμός LED, όπως προείπαμε, με το πρόγραμμα το δανειοδοτικό, το 3.600.000 ευρώ που έχει ο Δήμος Αλεξανδρούπολης. Με την ολοκλήρωση αυτού του προγράμματος, λόγω του ότι τα φωτιστικά είναι ιδιαίτερα και έχουν μέσα τους αισθητήρες τους οποίους χρειάζεται, αυτό έχουμε βάλει ως μέσα στις τεχνικές προδιαγραφές, άρα να μας μπορούν να μας μεταδώσουν την πληροφορία ότι κάτι συμβαίνει. Άρα ο πιο σύγχρονος φωτισμός θα λειτουργεί μετά την επόμενη μέρα της εγκατάστασης του καινούργιου μας φωτισμού στην Αλεξανδρούπολη.